να πάμε λίγο σε έναν άλλο ευλογημένο τόπο. Να περάσουμε, ρε Αντωνογιαννάκη. Μαρία, παίρνα μέσα να κάνουμε τις συνδέσεις μαζί. Πάμε λίγο σε ένα ευλογημένο τόπο. Πάμε, πού θα με πας αυτή τη φορά. Πάντα είσαι, είσαι πανέτοιμη για όλα. Για λοιπόν, ταξίδι, για ταξίδι είμαι έτοιμη. Θα πάμε σε ένα ευλογημένο τόπο, όπου τον αγαπώ ιδιαίτερα για τους δικούς μου λόγους. Είναι το πανέμορφο Κράσι, εκεί στον αιωνόβιο πλάτανο μπροστά. Ένα χωριό στο Δήμο Χερσονήσου, πάνω από τα Μάλια, σε υψόμετρο εκεί, σε μεγάλο υψόμετρο. Ναι. Βλέπουμε τις παραδοσιακές βρύσες, αγαπημένο μέρος του Νίκου Καζαντζάκη, όπου θα βγάλουμε μία σύνδεση προκειμένου να συνομιλήσουμε με τους κατοίκους της περιοχής. Είναι ένα από τα πιο όμορφα μέρη στην Κρήτη. Όντως. Δεν θα πω το πιο όμορφο μέρος στην Κρήτη, θα αδικήσω δεκάδες προορισμούς. Αλλά είναι ένα από αυτά που έχει πολλά αξιόλογα σημεία για να δει κανείς και με πολλή ιστορία, έτσι. Είναι ένα μέρος, ξεχωριστό για πολλούς λόγους. Η Εύη Σπανού βρίσκεται εκεί, δίπλα της έχει τον κύριο Κώστα Αργυράκη, σωστά? Σωστά, Νίκο, καλησπέρα. Βρισκόμαστε σε ένα χωριό το οποίο ξέρω πόσο πολύ το αγαπάς. Όντως. Είμαστε λοιπόν στο Κράσι. Και σήμερα θα δούμε τον υπερονόβιο πλάτανο, ένα μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς. Περισσότερες πληροφορίες για αυτό το πανέμορφο δέντρο, το οποίο, όπως μάθαμε και πριν, έχει μεγαλώσει γενιές και γενιές, θα μας δώσει και ο πρόεδρος εδώ του χωριού, ο κύριος Αργυράκης Κωνσταντίνος. Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα μου και σε εσάς, κύριε Σπανού, και καλησπέρα, κύριε Παναγιωτόπουλε, και σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές σας. Τι κάνετε, κύριε Αργυράκη, πώς είστε? Πολύ καλά, πολύ καλά, κύριε Παναγιωτόπουλε. Ξέρετε ότι είμαστε δίπλα στο Κράσι και ότι και εγώ αγαπώ ιδιαίτερα το χωριό. Το ξέρω πολύ καλά και να είστε καλά και σας ευχαριστούμε πολύ για την προβολή του χωριού μας. Βρισκόμαστε στο πλάτανο, ένα αιωνόβιο πλάτανο, περίπου 2.000 ετών, παραδοσιακό από το 2011, που αυτή τη στιγμή συμπληρώνει μαζί με τις βρύσες ένα περιβάλλον με πάρα πολύ μεγάλη ιστορία και πνευματική, καθώς από εδώ έχει περάσει ο σύζυγος της Αλεξίου, ο Νίκος ο Καζαντζάκης, με τον Βάρναλη και την παρέα του τα παλιά χρόνια, και αγαπήσανε πάρα πολύ αυτό το μέρος. Και πέρα από αυτό, τα σημερινά χρόνια όλο και περισσότεροι επισκέπτονται το παραδοσιακό μας χωριό, το οποίο είναι, και πέρα από το λογοτεχνικό κομμάτι που σας ανέφερα προηγουμένως, είναι ένα παραδοσιακό χωριό της ενδοχώρας του Δήμου Χερσονήσου, μπορώ να πω και όλου του νομού Ηρακλείου, με πάρα πολύ πράσινο και πάρα πολλούς επισκέπτες, χειμώνα καλοκαίρι. Οι μόνιμοι κάτοικοι εκεί στην περιοχή νομίζω έχουν μειωθεί αρκετά, αλλά είναι τόσο μεγάλη η ψυχή και η άβρα που βγάζει αυτός ο ευλογημένος τόπος, νομίζω, που και κατοίκους να μην είχε. Είναι, αυτό που λέτε είναι σωστό, είναι περίπου 150 μόνιμοι κάτοικοι, αλλά τα Σαββατοκύριακα αργίες, ειδικά το χειμώνα, έχει πάρα πολύ κόσμο, όπως είναι το καλοκαίρι κάθε μέρα. Έχουμε ένα παραδοσιακό χωριό με πολύ πράσινο και αξίζει τον κόπο κάποιος να το επισκεφτεί και σε μικρή απόσταση από την έδρα του Δήμου Χερσονήσου, των Μαλίων και γενικά του Ηρακλείου με το σημερινό εθνικό δρόμο. Είναι πάρα πολύ κοντά στο Ηρακλείο. Για πείτε μου, κύριε Αργυράκη, εκεί οι βρύσες τρέχουν, νερό έχει? Έχουμε κάποιο πρόβλημα τα τελευταία χρόνια, το καλοκαίρι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα, το οποίο με τη Δημοτική Αρχή κάνουμε κάποιες προσπάθειες, μήπως και τις καλλιεργήσουμε, τις αξιοποιήσουμε, καθώς δεν γνωρίζουμε οι πηγές από πού έρχονται. Είναι το βουνό πάνω από τον πλάτανο, δεν γνωρίζουμε ακριβή τη θέση τους και γίνεται μια προσπάθεια μέσω του Δήμου, όσα χρόνια τουλάχιστον είμαι εγώ πρόεδρος, και προσπαθούμε μήπως βρούμε και καταλήξουμε σε μια μελέτη για να τις αξιοποιήσουμε για να τρέχουν και το καλοκαίρι, τον τελευταίο μήνα, τον Αύγουστο, συνήθως Ιούλιο-Αύγουστο, νερό. Αυτός ο πλάτανος τι ύψος έχει, γιατί τον βλέπω και έχω απορία. Είναι πάρα πολύ ψηλός.
Περίπου, εγώ υπολογίζω ότι πρέπει να είναι περίπου στα 30 μέτρα, 20-30 μέτρα. Κύριε Αργυράκη, το ύψος το θέμα βέβαια είναι η διάμετρος. Εγώ θυμάμαι μια ιστορία από τον παππού μου που μου έλεγε ότι πριν από 30-40 χρόνια 20-25 άνδρες κρατήθηκαν χέρι-χέρι και αγκάλιασαν αυτό το πλάτανο. Δεν ξέρω αν μπορείτε να μου το επιβεβαιώσετε. Ακριβώς όπως το λέτε, κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι 24 μέτρα η περίμετρος του πλατάνου. 24 μέτρα, συνεπώς γύρω στους περίπου στους 24-25. Εκεί 25. Πόσα άτομα χρειάζεται για να αγκαλιάσουν. Οπότε η περίμετρος του είναι 24 μέτρα. 24. Τι θυμάστε από τα παλιά χρόνια, κύριε Αργυράκη, εκεί στην περιοχή, η ζωή πώς ήταν? Αυτός ο πλάτανος έχει ακούσει και έχει δει πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Τα παλιά χρόνια, γιατί τώρα τελευταία οι νέοι καταφεύγουν στα κέντρα διασκέδασης για γάμους, βαφτίσεις και κοινωνικές εκδηλώσεις, αλλά τα παλιά χρόνια εδώ όλες οι εκδηλώσεις του χωριού και όχι και πέρα από το χωριό γινόταν στον Πλάτανο, στην πλατεία του Πλατάνου. Τι να θυμηθούμε, τα γλέδια της Αγίας Παρασκευής, της Παναγίας της Κεράς. Ήταν αξέχαστες εποχές εμείς που μεγαλώσαμε με τον Πλάτανο. Λέει για το χωριό μας είναι το σήμα κατά τεθέν ο Πλάτανος, και πιστεύω τώρα οι άρχοντες, οι δημοτικοί και πέρα από αυτούς, ειδικά η Διεύθυνση Δασών όπου ανήκει τώρα μετά το 2011, να δείξει περισσότερο ενδιαφέρον για να τον διατηρήσουμε στην κατάσταση που είναι τώρα. Και μόνο το γεγονός, κύριε Αργυράκη, Εύη, Μαρία, ότι τόση ώρα δεν έχει περάσει ένα αυτοκίνητο, σημαίνει ότι ο τόπος αυτός είναι ξεχωριστός για πολλούς λόγους. Ναι, είναι η ησυχία τους καλοκαιρινούς μήνες, έχει πραγματικά μια υπέροχη ησυχία μέσα στη φύση. Μέσα και στη φύση, σκιά βέβαια από τον Πλάτανο, ιδανικό. Είναι η φύση του χωριού μας, είναι κάτι το ιδιαίτερο. Η Κρασανή, κύριε... και Νίκο, και το τρεχούμενο νερό που ακούγεται κάνει το τοπίο νομίζω ακόμα πιο μαγευτικό τώρα που δει και ο ήλιος. Κύριε Αργυράκη, οι Κρασανοί φημίζονται για ποιους λόγους εκεί? Πρώτο θα αναφέρω όπως και σε όλη την Κρήτη, αλλά ειδικά στο χωριό μας, για τη φιλοξενία τους. Σωστά. Για την ησυχία τους, τον επαγγελματισμό ορισμένων που ασχολούνται με κοινής εστίασης καταστήματα. Έχουμε αρκετά ήσυχο κόσμο εδώ πέρα, δεν και περνάει ο κόσμος που έρχεται, θέλει να ξανάρθει. Θέλει να ξανάρθει και μας το λένε όλοι. Έχει γίνει κάποια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια και το χωριό μας, δόξα τω Θεώ, πάει λίγο καλά, πάει. Συνεχίζει βέβαια, εντάξει. Έχουμε κάποια θεματάκια τώρα τελευταία, αλλά καλά, πάει καλά. Συνηθίζω να κλείνω τις ζωντανές συνδέσεις με μία μαντινάδα. Λοιπόν, να την πω εγώ ή να την πεις εσύ? Θα την πείτε εσείς. Να την πω, κύριε Νικό. Λοιπόν, στο κράσι, στον Πλάτανο, στο καθαρό αέρα, έτσι άσε πορτοφύλισσα και πύρονους μαέρα. Ωραία, πολύ ωραία. Να είστε καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ.